Πολλοί φίλοι και φίλες μας ρωτούν για το τι είναι τελικά το γαστρικό μανίκι. Πρόκειται για τη συχνότερα διενεργούμενη επέμβαση για την αντιμετώπιση της νοσογόνου παχυσαρκίας. Έλαβε το προβάδισμα στην επιλογή έναντι άλλων επεμβάσεων δημοφιλών στο παρελθόν, όπως το γαστρικό bypass και ο γαστρικός δακτύλιος. Αυτό έγινε σε σύντομο χρονικό διάστημα από τότε που εισήχθη ως επέμβαση το γαστρικό μανίκι. Πολυάριθμες πλέον είναι οι μελέτες που προέρχονται από διαφορετικά κέντρα βαριατρικής χειρουργικής, τα οποία διενεργούν συστηματικά την επέμβαση για πάνω από 15 έτη και έχουν πλέον αποδείξει την αποτελεσματικότητα και την ασφάλειά της. Οι μαρτυρίες των ασθενών μας ταυτίζονται με τα παραπάνω λόγω του εισαγωγικά περιπατητικού τύπου σχεδιασμού διενέργειας της όλης διαδικασίας, του ελάχιστου μεταχειρητικού πόνου χάρη στην λαπαροσκόπηση και της εντυπωσιακής απώλειας κιλών σε σύντομο διάστημα. Το γαστρικό μανίκι διενεργείται λαπαροσκοπικά από εξειδικευμένους βαριατρικούς χειρουργούς, αφαιρούνται τα τμήματα εκείνα του στομάχου που επιδέχονται διάτασης από υγρές ή στερεές τροφές και το νέο στομάχι αποκτά σχήμα σωλήνα. Οι ασθενείς μας πριν από το χειρουργείο προετοιμάζονται με ειδική δίαιτα και υποβάλλονται σε έλεγχο της καρδιακής και αναπνευστικής τους επάρκειας. Τέλος, απαραίτητος είναι ο έλεγχος του στομάχου με γαστροσκόπηση.